Ο Τζόλε έκανε αυτό που γνωρίζει καλύτερα από τον καθένα, δίνοντας το σύνθημα για πανηγυρισμούς. Όλοι αφέθηκαν στη μαγεία της βραδιάς. Γιόρτασαν με την ψυχή τους, ξέσπασαν, έδειξαν την αγάπη τους, δάκρυσαν. Και όλα αυτά λίγες μόνο στιγμές πριν σκορπίσουν. Πριν αποχαιρετήσουν, άλλοι προσωρινά και άλλοι για πάντα, το ερυθρόλευκο επιβλητικό κάστρο του Ολυμπιακού. Πριν πούν το μεγάλο αντίο στην ομάδα που αγάπησαν, στον κόσμο που τους λάτρεψε. Y nada más, mucha suerte. Y yo soy un seguidor más del Olympiacos, somos Olympiacana, ¿no? Μας εύχεται καλή τύχη στο σύλλογο και μας λέει πως είναι οπαδός του Ολυμπιακού, είναι Ολυμπιακάρα από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα να διηγείσαι την ιστορία σου και να παραδέχεσαι αυτούς που περάσαν και αυτούς που προσφέρανε στον Ολυμπιακό και να το αναγνωρίζεις. Και πιστέψτε με ότι και ο πρόεδρος του Ολυμπιακού και όλος ο Ολυμπιακός αναγνωρίζουμε. Άσχετο αν καμιά φορά για διάφορους λόγους είσαι αναγκασμένος να πάρεις ορισμένες αποφάσεις που ίσως σε στεναχωρούν κιόλας προσωπικά, αλλά όταν διευθύνεις μια μεγάλη ομάδα σαν τον Ολυμπιακό πρέπει να τις παίρνεις καμιά φορά. Όταν νομίζεις εσύ και κρίνεις ότι πρέπει να γίνει αυτή η αλλαγή. Η βραδιά ήταν αφιερωμένη σε μεγάλες προσωπικότητες του ποδοσφαίρου και κανείς από όσους βρέθηκαν στο Καραϊσκάκι δεν σκέφτηκε να χαλάσει την εκπληκτική ατμόσφαιρα που δημιουργήθηκε. Καμία αποδοκιμασία, καμία πικρία για τις εξελίξεις στο ποδοσφαιρικό τμήμα. Μόνο αποθέωση για όσους δημιούργησαν τις προϋποθέσεις για το χτίσιμο μιας αυτοκρατορίας. Είναι συγκινητικές αυτές τις στιγμές όταν έχεις προσφέρει σε μια ομάδα η οποία αγάπησες, όπως έχω αναφέρει και στην αρχή, όπως είναι ο Ολυμπιακός και η Ξάνθη. Νομίζω είμαι γεμάτος και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Μίλησες για πράγματα που εκτιμάς διαφορετικά πλέον στη ζωή. Φαντάζομαι κάποια από αυτά είναι και τα παιδιά σου, έτσι δεν είναι? Εννοείται, πάνω απ' όλα. Εντάξει, επειδή ο κόσμος δεν με ξέρει, νομίζω ότι έχω μια σοφία εγώ προς τη ζωή και προσπαθώ να τη όσο μπορώ πιο έντονα. Και αυτό που μπορούσα, γιατί με αυτό που μιλούσα καλύτερα, δηλαδή που είχα και θάρρος, ήταν τον Παρασκευά που προσπάθησα, αλλά εντάξει, δεν μπορούσα να κάνω κάτι ιδιαίτερο γιατί δεν θέλω να μπαίνω σε προσωπικό επίπεδο στους. Και ας είναι και φίλος μου, δεν μπορώ να τον πείσω εγώ. Αυτό η δική του απόφαση ήταν και ελπίζω να το έπραξε σωστά, αλλά και πιστεύω ότι το έκανε σωστά. Ο πρώτος σκόρερ της ομάδας, Μιτσιάνο Γκαλέτη, πήρε ακόμη ένα βραβείο, γνωρίζοντας καλά πως η αποχώρηση των Τζόλε και Ντάρκο προσθέτει στις πλάτες το βάρος που δημιουργεί ο τίτλος ηγέτης. Mucho, espero que mucho más. La verdad que la gente me ha tratado muy bien. Mi familia está muy contenta y bueno, esperemos seguir muchas temporadas porque estoy muy a gusto y la gente la verdad que se lo merece, ¿no? ¿Serás el capitán del Olympiacos el año próximo? Hay gente de experiencia, está Nico Polidi, hay muchos jugadores. Espero seguir por mucho tiempo. Στον αγώνα των Λευκών με τους κόκκινους, όλοι είχαν διώξει από πάνω τους το άγχος των επίσημων παιχνιδιών και αποφάσισαν να διασκεδάσουν για ένα ημίχρονο. Όλοι, όχι βέβαια, με τον Κοβάσεβιτς ο αγώνας αυτός ήταν τα πάντα. Ο λαός περίμενε εδώ και μήνες. Ο Σέρβος ήταν αποφασισμένος να δείξει σε όλους ότι ούτε καν το έντονο φλερτ που είχε με το θάνατο δεν θα μπορούσε να τον κρατήσει μακριά από τα αντίπαλα δίχτυα. Να, κι άλλο γκολ. Σιγά μη βγει. Δεύτερο γκολ. Τώρα μπορεί να βγει. Μπα, δεν νομίζω. Αν δεν κάνει hat-trick δεν βγαίνει. Sí, bueno, yo creo que ya ha llegado un momento y pues quiero agradecer a esta gente que me ha apoyado siempre y siempre llevaría mi corazón. Gracias mucho y bueno, siempre soy Olympiacana, ¿no? Σήμερα δεν θα βάζει γκολ ο Κοβάσεβιτς με τίποτα, γι' αυτό βγήκες φαντάζομαι, έτσι? Θα βάλει, πρέπει να βάλει. Γι' αυτό βγήκες, έτσι? Να βάλει, το ξέρω. Όχι γι' αυτό. Λοιπόν, νομίζω μια πολύ σημαντική βραδιά για εσάς. 23 τίτλους στην καριέρα συνολικά, έτσι δεν είναι? Δεν μετράς καταρχάς ακόμα? Όχι ακόμα, γιατί θέλω να προσθέσω και ακόμα λίγους μέχρι να τελειώσει η καριέρα μου. Παρόντες και οι νταμπλούχοι του βόλεϊ που έκαναν το δικό τους γύρο θριάμβου, επιδεικνύοντας όσα με κόπο και υδρότα κατέκτησαν τη φετινή χρονιά. Εντάξει, το καλό ήταν ότι ήμασταν όλοι πλήρεις εκεί, ήμασταν όλοι καλά την ώρα που χρειαζόταν και την ώρα που κρινόντουσαν οι τίτλοι και δείξαμε ότι πραγματικά ήμασταν η καλύτερη ομάδα. Η στιγμή της αποθέωσης για τους πρωταγωνιστές είχε φτάσει. Ο πρόεδρος της ΠΑΕ, ο Κράτης Κόκαλης, βρέθηκε στον αγωνιστικό χώρο μόνο για λίγα λεπτά, προκειμένου να αποχαιρετήσει τον μεγάλο αρχηγό Πρέντερ Τζόρτζεβιτς. Ο Τζόλε είπε αντίο σε ό,τι αγάπησε περισσότερο με πραγματικά μοναδικό τρόπο. Ανίκητος από τον χρόνο, βρισκόμενος στην κορυφή. Έχεις συνειδητοποιήσει ότι είναι η τελευταία φορά που το κάνεις σαν ποδοσφαιριστής τουλάχιστον αυτό? Έχω συνειδητοποιήσει, νομίζω, όταν παίρνεις κάποιες αποφάσεις πολύ σοβαρές, όπως έτσι πήρα εγώ μετά από δύσκολες σκέψεις και
δύσκολη στιγμή είναι πραγματικά να πάρεις μια τέτοια απόφαση, αλλά δυστυχώς στη ζωή υπάρχουν κάποια πράγματα και ωραία που υπάρχει ένα τέλος. Οι μεγάλοι πρωταγωνιστές του Double ξεκίνησαν για το γύρο του θριάμβου, έχοντας στο μυαλό τους το πώς θα επαναλάβουν την επόμενη χρονιά όσα εκπληκτικά ζούσαν τη στιγμή εκείνη. Yes, of course. Yeah, we play to live those moments. You know, especially the cup. You know, was great. So it's good to see people happy and we'll continue. Νομίζω για την επόμενη χρονιά υπάρχουν παιδιά, σίγουρα θα έρθουν και κάποιοι άλλοι ποδοσφαιριστές που θα έχει ο Ολυμπιακός τις λύσεις για να πρωταγωνιστήσει και πάλι. There's not many times in your career you can, you know, win a championship and also, you know, a cup. The feeling outside today was unbelievable. I have to be honest. Όσον αφορά τον Τάρκο, τι να πούμε, ένας παίκτης παγκόσμιας αναγνωρισιμότητας. Αγαπήθηκε όσο τίποτα άλλο εδώ στον Ολυμπιακό. Να είναι πάντα γερός και να το βλέπουμε πιο συχνά, να έρχεται κοντά μας να το βλέπουμε. Και το πέναλτι που χάσες και σήμερα, τι θα πεις στο γιο σου μόλις μεγαλώσει λίγο? Τι να του πω, νομίζω ότι πρέπει να είναι ο μοναδικός παίκτης στον κόσμο που τα πέναλτι αποφαίνεται.